Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο τελευταίο βίντεο του γατόσπιτου για το 2025. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια. Στο σπίτι μου έχω 10 γάτες και μία απικία 30 γατιών στον κήπο. Είμαι εδώ για να σας δίνω συμβουλές και να κάνω τη ζωή σας με τις γατούλες σας λίγο πιο εύκολη. Πώς πέρασε έτσι άλλος ένας χρόνος, δεν το κατάλαβα, δεν ξέρω για εσάς πώς ήταν το 2025, εμάς μας βρήκε λίγο περίεργα. Είχαμε τις καλές μας στιγμές, είχαμε και τις δυσάρεστες στιγμές. Όπως και να έχει, όλα αυτά είναι πίσω μας τώρα και είμαστε όλοι έτοιμοι για το 2026. Ελπίζω να περάσετε υπέροχα Χριστούγεννα γεμάτα ξεκούραση, ζεστασιά και όμορφες στιγμές. Τώρα λοιπόν που πλησιάζουμε σιγά σιγά προς την πρωτοχρονιά, πολλοί από εμάς θα κάνουμε ρεβεγιόν στο σπίτι. Και εδώ ακριβώς εμφανίζεται το θέμα του σημερινού βίντεο, γιατί όσο εμείς λατρεύουμε αυτή την περίοδο, οι γάτες μας δεν τη λατρεύουν όλες το ίδιο. Η φασαρία, ο κόσμος, οι αλλαγές, οι δυνατές μυρωδιές, όλα αυτά μπορούν να προκαλέσουν στρες σε ένα ζώο που έχει μάθει να έχει μία ρουτίνα. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα δούμε πώς μπορείτε να κρατήσετε τη γάτα σας ήρεμη, χαλαρή και ασφαλή, ώστε οι γιορτές να είναι ευχάριστες για όλους, και για εσάς και για το μικρό σας μουσουδάκι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Οι γάτες είναι πλάσματα της ρουτίνας. Θέλουν να ξέρουν τι γίνεται και πότε γίνεται. Όταν αυτό αλλάζει ξαφνικά, ειδικά σε έντονες γιορτινές μέρες, μπορεί να νιώθουν ότι χάνουν τον έλεγχο του περιβάλλοντός τους. Τι τις αγχώνει? Πολύ άγνωστοι άνθρωποι, το ανοιγόκλεισμα της πόρτας, οι πολύ έντονες μυρωδιές, η δυνατή μουσική, τα γέλια και τα παιχνίδια των παιδιών, το στολισμένο δέντρο που μπήκε ξαφνικά μες στο σπίτι, τα δώρα, τα κουτιά, τα περιτυλίγματα, οι αλλαγές στο ωράριο του φαγητού ή του ύπνου της. Και όλα αυτά δημιουργούν ένα περιβάλλον που για μια γάτα είναι πολύ στόρυβος πολύ γρήγορα. Γι' αυτό πρέπει να τους δώσουμε τα κατάλληλα εργαλεία έτσι ώστε να νιώσουν ξανά ασφάλεια. Ο σημαντικότερος τρόπος που μπορείτε να βοηθήσετε τη γάτα σας είναι να της δώσετε έναν απόλυτα δικό της χώρο, απομονωμένο από τη φασαρία. Αυτό μπορεί να είναι μια κρεβατοκάμαρα, το γραφείο ή ένα δωμάτιο που δεν χρησιμοποιείτε συχνά. Σε αυτό το safe zone μπορείτε να τοποθετήσετε το μαξιλαράκι της, την άμμο της φυσικά, νερό και ίσως λίγο φαγητό, παιχνίδια, αλλά όχι πάρα πολλά, 2-3 αρκούν, ένα χαρτόκουτο το οποίο, όπως έχω ξαναπεί, προσδίδει ασφάλεια στη γάτα και κάτι το οποίο έχει τη μυρωδιά σας, π.χ. ένα φούτερ, μία μπλούζα. Πολύ βοηθητικό tip: αφήστε τη γάτα να εξοικειωθεί σε αυτόν τον χώρο τουλάχιστον μερικές μέρες πριν. Μην την κλείσετε δηλαδή σε αυτό το δωμάτιο την ημέρα που θα έχετε το τραπέζι σας ή τη μάζοξή σας, γιατί αυτό θα τη στρεσάρει πολύ περισσότερο. Το safe zone είναι το καταφύγιό της. Όσο πιο οικείο είναι, τόσο το καλύτερο. Οι συνθετικές φερομόνες όπως το Feliway λειτουργούν ως ένα μήνυμα ηρεμίας προς τη γάτα. Μιμούνται τις φυσικές φερομόνες που παράγει η μαμά γάτα όταν θυλάζει τα γατάκια της. Πώς τα χρησιμοποιείτε? Συνδέστε τη συσκευή 1-2 εβδομάδες πριν τις γιορτές ή τουλάχιστον μερικές μέρες πριν κάνετε τη μάζοξη στο σπίτι σας. Βάλτε τη στο safe zone, μην καλύπτετε την πρίζα με άλλα έπιπλα και φυσικά ανανεώστε το υγρό όταν χρειαστεί. Οι συνθετικές φερομόνες δεν αλλάζουν το χαρακτήρα της γάτας σας. Απλώς μειώνουν το άγχος της και κάνουν τη μετάβαση πιο εύκολη. Η μουσική δεν είναι κακή, αρκεί να είναι η σωστή μουσική. Μπορείτε για παράδειγμα στο safe zone της γάτας σας να βάλετε λευκό θόρυβο, white noise, χαλαρωτική μουσική για γάτες, υπάρχουν πάρα πολλές playlists στο YouTube, ή ήχους φυσικού περιβάλλοντος. Αυτά καλύπτουν ή μαλακώνουν τη φασαρία που υπάρχει στο υπόλοιπο σπίτι. Επίσης, αν έχετε μουσική στο τραπέζι σας, φροντίστε να μην την έχετε πάρα πολύ δυνατά. Μην ξεχάσετε να κλείσετε τις κουρτίνες στο δωματιάκι που θα τη βάλετε, έτσι ώστε η γάτα σας να μην φοβηθεί από φώτα αυτοκινήτων ή πυροτεχνήματα, και βεβαιωθείτε ότι το δωμάτιό της έχει άνετη θερμοκρασία, ούτε πολύ κρύο ούτε πολύ ζέστη. Μία γάτα απασχολημένη είναι μία γάτα ήρεμη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε παιχνίδια puzzle, interactive παιχνίδια, catnip ή silvervine, εξαρτάται σε ποιο ανταποκρίνεται, και φυσικά ονυχοδρόμια. Ένα tip που έχω να σας πω εδώ είναι ότι πριν έρθει ο κόσμος, φροντίστε να αφιερώσετε 10 με 15 λεπτά παιχνιδιού στη γάτα σας. Αυτό θα της εκτονώσει την ενέργεια και θα τη χαλαρώσει. Μπορεί να ακούγεται αστείο, αλλά μερικές φορές οι καλεσμένοι χρειάζονται περισσότερη εκπαίδευση από τη γάτα. Πείτε τους ευγενικά να μην την κυνηγούν για να τη χαϊδέψουν, να μην της δίνουν φαγητό από το τραπέζι, να μην τη σηκώνουν με το ζόρι και να την αφήσουν να πλησιάσει όποτε εκείνη θέλει.
Αν υπάρχουν μικρά παιδιά, φροντίστε να ξέρουν ότι η γάτα δεν είναι παιχνίδι, χρειάζεται ηρεμία, δεν πρέπει να της τραβάνε την ουρά ή τα αυτιά ή τα πόδια και δεν πρέπει να την εγκλωβίζουν σε γωνίες. Αυτό μειώνει δραματικά το άγχος της και προλαμβάνει ατυχήματα. Τις γιορτινές μέρες η πόρτα μας κλείνει και ανοίγει συνέχεια. Για μια γάτα που φοβάται, αυτό είναι η τέλεια ευκαιρία να προσπαθήσει να ξεφύγει. Για να το αποφύγετε, θα πρέπει να έχετε το νου σας στην πόρτα, εξηγήστε στους καλεσμένους σας ότι η γάτα δεν πρέπει να φύγει από το σπίτι. Αν υπάρχει μπαλκόνι, φυσικά κλείστε την μπαλκονόπορτα. Εάν η γάτα δείξει τάσεις φυγής, μεταφέρετε την ήρεμα στο safe zone της και κλείστε την πόρτα. Καλύτερα να βρίσκεται σε ένα ασφαλές δωμάτιο παρά να υπάρξει κίνδυνος να φύγει. Οι γάτες μπορεί να δείχνουν το στρες τους πολύ διακριτικά. Αν δείτε αυτιά που πηγαίνουν προς τα πίσω, γρήγορη αναπνοή, να προσπαθεί να κρύβεται, φούσκωμα της κοιλιάς, γρυλίσματα ή υπερβολικό grooming, τότε μην προσπαθήσετε να τη χαϊδέψετε για να την ηρεμήσετε. Απλώς μεταφέρετε τη στο safe zone της και αφήστε την να ηρεμήσει μόνη της. Το χειμώνα οι γάτες μπορεί να αγχωθούν και από τη θερμοκρασία. Φροντίστε να μην υπάρχει ρεύμα μες στο δωμάτιο, να έχουν μια ζεστή κουβερτούλα, μια ζεστή γωνιά, να μην είναι ταυτόχρονα κολλημένες πάνω στο καλοριφέρ, γιατί πάρα πολλές καίγονται χωρίς να το καταλάβουν. Αν χρησιμοποιείτε σόμπες, φυσικά βεβαιωθείτε ότι δεν μπορούν να ακουμπήσουν στο προστατευτικό. Κάποια tips τώρα της τελευταίας στιγμής που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά. Μην αλλάξετε άμμο την ίδια μέρα που είναι το τραπέζι σας. Κάντε το 1-2 ημέρες πριν. Μην αλλάζετε μάρκα τροφής σε περίοδο στρες. Δώστε τη σε ένα σημείο ψηλά, κάποιο ράφι για παράδειγμα, αν θέλετε να μείνει μαζί σας στο σαλόνι. Αν η γάτα σας είναι κοινωνική, αφήστε την να έχει πρόσβαση, αλλά να μπορεί να φύγει όποτε θέλει. Και αυτά ήταν λοιπόν όσα χρειάζεται να ξέρετε έτσι ώστε να έχετε μια ευχάριστη και ασφαλή πρωτοχρονιά με τη γατούλα σας. Αν εφαρμόσετε έστω και μερικά από αυτά τα tips, θα δείτε τεράστια διαφορά στη συμπεριφορά και στη διάθεσή της. Και φυσικά θα μπορείτε και εσείς να απολαύσετε το τραπέζι σας χωρίς άγχος. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας για το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην χάνετε καινούργια βίντεο και γιατί όχι να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Εύχομαι καλή πρωτοχρονιά σε όλους με υγεία και πολλές γατοαγκαλιές. Εμείς θα τα πούμε με τον καινούργιο χρόνο. Να είστε όλοι καλά, bye!